Το συγκεκριμένο μοντέλο Focus είναι ιδιαιτέρως αγαπητό από τους λάτρες του μηχανοκίνητου. Αυτό το αποδεικνύουν τα άπειρα βίντεο με πρωταγωνιστή το εν λόγω καρότσι να εκμεταλλεύεται τα γλιστρήματα στις χωμάτινες διαδρομές του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Ράλι. Ο Γεράσιμος λοιπόν μπορεί να μην έδωσε στο αυτοκίνητό του την τετρακίνηση ή τα μηχανικά μέρη από τα κορυφαία αυτά δημιουργήματα του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος, όμως βελτίωσε τον κινητήρα έτσι ώστε να φτάσει στα 430 άλογα και έδωσε στο αυτοκίνητο την εμφάνιση από το θρυλικό Colin McRae. Ο Γεράσιμος Κυπραίος και το Ford Focus έχουν συμμετάσχει σε αγώνες του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος Αναβάσεων και Ταχύτητας με πάρα πολλές επιτυχίες. Η εντυπωσιακή δύναμη και το φοβερό στήσιμο του Focus, σε συνδυασμό με την οδηγική ικανότητα του Γεράσιμου, έχουν καταφέρει να κερδίσουν το σεβασμό του ανταγωνισμού. Σκεφτήκαμε λοιπόν να τον βάλουμε σε μία δοκιμασία. Για να βρούμε κάποιον να αντιμετωπίσει το Γεράσιμο, χρειάστηκε να ανεβούμε στην κορυφή του ημιτού. Ο ημιτός αποτελεί έναν από τους δημοφιλέστερους προορισμούς των κατοίκων της πρωτεύουσας που θέλουν να έρθουν κοντά στη φύση. Προσφέρεται για περιπάτους και ποδηλασία. Για να δούμε λοιπόν αν οι πολύ ανταγωνιστικές επιδόσεις του Γεράσιμου είναι αρκετές, χρειάστηκε να επιστρατεύσουμε έναν αθλητή από άλλο βουνίσιο σπορ. Οι αναβάτες στο downhill εκμεταλλεύονται στο έπακρο τα φυσικά μονοπάτια και καταφέρνουν να καλύψουν αποστάσεις στις κατηφορικές πλαγιές των βουνών με απίστευτους ρυθμούς. Ο Γιάννης είναι ένας από τους κορυφαίους αθλητές του downhill στην Ελλάδα, με πολλές παρουσίες και διακρίσεις εντός και εκτός Ελλάδας. Για να είναι δίκαιη η κόντρα, αν και ο Γεράσιμος έχει συνηθίσει να ανεβαίνει το βουνό, θα κάνει μια υποχώρηση και θα παίξει με τους όρους του Γιάννη, τοποθετώντας έτσι την εκκίνηση στην κορυφή και τον τερματισμό στους πρόποδες. Η εκκίνηση δόθηκε. Οι δύο αθλητές έφυγαν με μανία, ακολουθώντας ο κάθε ένας τη διαδρομή του. Στο πρώτο σημείο συνάντησης, το ποδήλατο κατάφερε να μπει μπροστά από το Focus και να το καθυστερήσει σημαντικά, προκαλώντας τον με διάφορα κόλπα. Το αυτοκίνητο είναι στο σφιχτό κομμάτι της διαδρομής, με τις φουρκέτες να ρίχνουν και πάλι το ρυθμό του. Επιτέλους, τέρμα γκάζ. Τα ανοιχτά κομμάτια έδωσαν στο Γεράσιμο την ευκαιρία να τον φτάσει. Στα μισά της διαδρομής, ο Γεράσιμος είδε τον Κορφιάτη να διασχίζει το δρόμο μόλις μερικά μέτρα από τον προφυλακτήρα του Focus. Αλλά δυστυχώς πέφτει πάλι σε στροφές και καθυστερεί ξανά. Στο χωμάτινο κομμάτι, ο Γιάννης κατεβαίνει παίρνοντας και πάλι το προβάδισμα.
Επιτέλους, το Focus καταφέρνει να εκμεταλλευτεί την υποδύναμή του, μπαίνοντας και πάλι μπροστά. Με λίγο βοήθεια βρήκε ένα πιο σύντομο μονοπάτι για να προλάβει το Focus. Here, Johnny. Λίγα μέτρα πριν τον τερματισμό και ο Γιάννης βγαίνει στην άσφαλτο. Το Focus καταπίνει τη διαφορά. Θα προλάβει? Τελικά νικητής της δοκιμασίας ήταν το ποδήλατο. Όπως μας είπε ο Ναβάτης, δεν χρειάζονται και τόσα άλογα για να κατέβεις γρηγορότερα το βουνό.